έχουν. Μπορούσαν σαν μια πινακοθήκη. Βάζανε εκεί και τους έκφεραν και μπορούσαν να τους αμβάσουν. Ενώ στην νότια μεριά βλέπουμε αυτό το μικρό ναό ιωνικού ρυθμού που βλέπετε εδώ στα κοινωνόκρανα. Βλέπετε η πιο μεγάλη είσοδος η κεντρική, γιατί βλέπουμε 3 πυλώνες ιωνικού ρυθμού και άλλες 3 από τις νάνιτα. C'était l'horreur. Et tu vois, quand il y a tout ça énervé. Moi, j'ai pas με μαρμάρινο και αποσπίδι. Εδώ, το δυτικό έντομα τι μάλιστα, θα το ξαναπώ και μες στο μουσείο, θα το πω και εδώ που το βρήκα πρώτη φορά. Την γνωστή διαμάχη της Αθηνάς με το They were like having parties around the British. Είναι αυτή που λείπει, όπως θα δούμε μέσα στο νέο μουσείο της Ακρόπολης, είναι η δεύτερη από αριστερά, η τρίτη από δεξιά. Θα δούμε που λείπει από εκεί, γιατί είναι στο Λονδίνο. Ξαναλέω, η καλύτερη διατηρημένη δυστυχώς βρίσκεται. Ξέρω ότι τον έδειξαν από την Αθήνα. Ναι. Λόγω... Να σας πω την ακριβή ημερομηνία, το 475 μετά Χριστόν, 80 κάτι χρόνια μετά δηλαδή, καταστράφηκε από πυρκαγιά. Και δεν έχουμε ούτε αυτό κάποια στοιχεία, κάποια ίχνη, τίποτα. Μόνο τις περιγραφές του Παυσανία και τις 4-5 μιλήσαμε από την αρχαία πόλη της Ιλίδας που προστάτευε το ιεροδικιακά. Δεν υπήρχε You know, in Turkey, when you put it in the political spectrum, the parties like left, right, everything is covered. The leftist party also questions in terms of secularism because they don't want those εκεί που είναι μέσα, μπορεί να μην έχει σκεφτεί αυτό το θέατρο.